Καλώς ήρθατε σε αυτή τη βιντεοδιάλεξη που αφορά την εποπτική σχέση, η οποία λαμβάνει χώρα στο πλαίσιο της επίβλεψης των ερευνητικών διπλωματικών εργασιών, αλλά και των διδακτορικών διατριβών. Θα κάνουμε μαζί και για την επόμενη περίπου μισή ώρα ένα ταξίδι fast forward θα λέγαμε, όπου θα ξεκινήσουμε από κάποια παιδαγωγικά μοντέλα που προσπαθούν να περιγράψουν τη φύση αυτής της εποπτικής σχέσης, σε ένα ψυχολογικό, αμιγώς διαπροσωπικό μοντέλο που αφορά τη θεωρία δεσμού του John Bowlby. Πάμε τώρα να δούμε τη δομή της σημερινής παρουσίασης. Θα ξεκινήσω κάνοντας μια αναφορά στη σημασία της εποπτικής σχέσης. Γιατί δηλαδή μας ενδιαφέρει να μελετήσουμε τη φύση, την ποιότητα της σχέσης που δημιουργείται ανάμεσα στον επόπτη, που εποπτεύει μια διπλωματική εργασία ή μια διδακτορική διατριβή, και τον εποπτευόμενό του. Θα κάνω σύντομη αναφορά στην παιδαγωγική της επίβλεψης και τα παιδαγωγικά μοντέλα εποπτείας, για να επικεντρωθώ σε αυτό που είναι και το κεντρικό θέμα αυτής της βιντεοδιάλεξης, στη διαπροσωπική δηλαδή φύση της εποπτικής σχέσης, ξεκινώντας από κάποια δεδομένα ερευνητικά, τα οποία έρχονται καταρχήν από την κλινική εποπτεία, δηλαδή τη σχέση που δημιουργείται ανάμεσα σε ένα κλινικό επόπτη ψυχολόγο και σε ένα εποπτευόμενο ψυχολόγο, αλλά και την ηγεσία, δηλαδή τη σχέση που δημιουργείται ανάμεσα στον ηγέτη και τον ακόλουθο ή τους ακολούθους του. Και στο τέλος της παρουσίασης θα πάω στην ερευνητική εποπτεία. Είναι ένα καινούριο πεδίο, η μελέτη της εποπτικής σχέσης, και θα σας δώσω κάποια δεδομένα από μία έρευνα που έτρεξε πριν μερικά χρόνια στο πλαίσιο ενός μεταπτυχιακού προγράμματος που παρακολουθούσα. Ας δούμε λοιπόν γιατί είναι σημαντικό να μελετάμε την εποπτική σχέση. Αρχικά, να αναφέρουμε ότι υπάρχουν μελέτες οι οποίες αναφέρουν ότι τα ποσοστά ολοκλήρωσης των διδακτορικών σπουδών κυμαίνονται μεταξύ του 50% και του 83%. Και από εδώ και πέρα, όταν θα μιλάω για σπουδές ή εποπτική σχέση, θα ήθελα να έχετε στο μυαλό σας ότι αφορά τη σχέση ανάμεσα στον επόπτη και τον εποπτευόμενο, κυρίως στο πλαίσιο των διδακτορικών διατριβών, επειδή υπάρχει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα που απαιτείται για την ολοκλήρωση των διδακτορικών σπουδών, και άρα υπάρχει το περιθώριο να αναπτυχθεί μια πολύ σταθερή σχέση ανάμεσα στους δύο συνεργάτες, στο φοιτητή και τον επόπτη του. Το ένα πρόβλημα λοιπόν είναι τα χαμηλά, ιδιαίτερα αν πάρουμε το 50%, τα χαμηλά ποσοστά ολοκλήρωσης των σπουδών. Το δεύτερο αφορά τη χρηματοδότηση. Σε πολλά πανεπιστήμια του εξωτερικού, της Αυστραλίας ή της Αγγλίας για παράδειγμα, η χρηματοδότηση από το κράτος δεν βασίζεται πια στις εγγραφές των διδακτορικών φοιτητών, αλλά βασίζεται στην ολοκλήρωση των διδακτορικών διατριβών. Το επόμενο είναι η ικανοποίηση των φοιτητών. Φαίνεται λοιπόν ότι οι διδακτορικοί φοιτητές, ανεξάρτητα από την ικανότητα που μπορεί να έχει ο καθηγητής τους και το expertise σε ένα συγκεκριμένο γνωστικό πεδίο ή τη μεθοδολογία πάνω στην οποία δουλεύουν, είναι ικανοποιημένοι όταν ο καθηγητής τους είναι διαθέσιμος, είναι προσεγγίσιμος και ανταποκρίνεται όταν εκείνοι χρειάζονται βοήθεια. Επίσης, ένας άλλος λόγος για τον οποίο είναι σημαντικό να μιλάμε και να μελετάμε την εποπτική σχέση είναι η εξέλιξη των μελών ΔΕΠ στη βαθμίδα του καθηγητή. Όπως όλοι ξέρουμε, για να εξελιχθεί κάποιος στη βαθμίδα του καθηγητή, χρειάζεται να έχει κάποιες ολοκληρωμένες διδακτορικές διατριβές. Νομίζω τουλάχιστον μία. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι είναι στο συμφέρον και του φοιτητή, αλλά και του επιβλέποντα και του πανεπιστημίου επίσης, να υπάρχουν επιτυχημένες, ολοκληρωμένες διδακτορικές διατριβές, και όπως είπαμε η εποπτική σχέση μπορεί να παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτό. Ποιοι είναι τώρα οι παράγοντες που επηρεάζουν την επιτυχή και έγκυρη ολοκλήρωση μιας διδακτορικής διατριβής? Οι μελέτες έχουν δείξει ότι οι παράγοντες, για παράδειγμα, που αφορούν το ίδρυμα, το πανεπιστήμιο, είναι πάρα πολύ σημαντικοί, δηλαδή κατά πόσο το πανεπιστήμιο είτε με υλικοτεχνικό εξοπλισμό, είτε με άλλους τρόπους υποστηρίζει την εκπόνηση μιας διδακτορικής διατριβής, κατά πόσο επίσης το πανεπιστήμιο ή το πανεπιστημιακό τμήμα βοηθάει το φοιτητή να νιώσει μέλος της πανεπιστημιακής κοινότητας και της κουλτούρας του πανεπιστημίου. Ο δεύτερος παράγοντας είναι η οικονομική και συναισθηματική υποστήριξη.
Αν δηλαδή ο φοιτητής έχει τους πόρους για να μπορέσει να ολοκληρώσει τις διδακτορικές του σπουδές, αλλά και η συναισθηματική υποστήριξη που λαμβάνει από την οικογένεια, τους δικούς του ανθρώπους, αλλά και τον επόπτη του, και κάποιοι άλλοι συγκυριακοί παράγοντες, οι οποίοι έχουν να κάνουν με τις συνθήκες ζωής των φοιτητών ή και κάποια ενδογενή χαρακτηριστικά της προσωπικότητας των φοιτητών. Τι είναι λοιπόν η σχέση επίβλεψης? Η σχέση επίβλεψης είναι μια ιδιαίτερη ακαδημαϊκή σχέση, μια σχέση συνεργασίας ανάμεσα στο φοιτητή, τη φοιτήτρια και τον επόπτη ή επόπτρια, επιβλέποντα, επιβλέπουσα, που είναι ένας σημαντικός, ίσως όπως λέει στη διαφάνεια, ο σημαντικότερος διάβλος πνευματικής κληρονομιάς μεταξύ μιας γενιάς και της επόμενης. Αν και δεν μπορούμε να πούμε ότι η εποπτική σχέση είναι η κύρια πηγή μάθησης, ωστόσο είναι αναμφίβολα πάρα πολύ σημαντική. Είναι το μέσο, ή αν θέλετε το όχημα, μέσα από το οποίο η γνώση μεταδίδεται από μία γενιά στην επόμενη. Από τον επόπτη, τον επιβλέποντα, στο φοιτητή ή τη φοιτήτρια. Είδαμε και λίγο πριν ότι η ποιότητα της σχέσης επίβλεψης είναι σημαντική τουλάχιστον όσον αφορά την ικανοποίηση των φοιτητών. Παρόλο λοιπόν που υπάρχουν πολλοί ακαδημαϊκοί ή ερευνητές που ασχολούνται με τη φύση της εποπτικής σχέσης, τονίζοντας τη σημαντικότητά της, η εκπαίδευση των εποπτών, των επιβλεπόντων και των επιβλεπουσών συνήθως περιορίζεται στις πολιτικές και τις διαδικασίες του Ιδρύματος. Πολύ λίγη έμφαση δηλαδή δίνεται στη σχέση επίβλεψης, παρόλο που θα λέγαμε, και νομίζω είναι αδιαμφισβήτητο, ότι η σχέση επίβλεψης ή η εποπτική σχέση είναι πάνω απ' όλα μία ανθρώπινη σχέση. Είναι μία σχέση η οποία διέπεται από διαπροσωπικές διαδικασίες. Οι μελετητές οι οποίοι ενδιαφέρονται για την παιδαγωγική και τη διδακτική στην τριτοβάθμια εκπαίδευση προσεγγίζουν την εποπτική σχέση ως μια εξειδικευμένη μορφή διδασκαλίας, ένα ξεχωριστό τύπο παιδαγωγικής, γιατί οι επόπτες ή οι επόπτριες που χρειάζεται να διαχειριστούν πολλές διαφορετικές ευθύνες και διαφορετικούς ρόλους. Μοιάζουν λιγάκι σαν του ζογκλέ. Χρειάζεται να έχουν πολλές δεξιότητες, όπως είναι δεξιότητες διαχείρισης, έτσι ώστε να μπορούν να διαχειριστούν το ερευνητικό πρόγραμμα ή την ερευνητική εργασία, αλλά και τις πολιτικές του πανεπιστημίου. Χρειάζεται να έχουν παιδαγωγικές δεξιότητες, έτσι ώστε να μπορέσουν να διδάξουν στους εποπτευόμενους, στις εποπτευόμενες, τις ερευνητικές δεξιότητες που χρειάζονται για την ολοκλήρωση της διδακτορικής διατριβής, αλλά επίσης χρειάζεται να έχουν και διαπροσωπικές δεξιότητες. Χρειάζεται δηλαδή να μπορούν να υποστηρίξουν συναισθηματικά το φοιτητή ή τη φοιτήτρια όταν εκείνος ή εκείνη βιώνει συναισθήματα ματαίωσης και απογοήτευσης. Η σημαντικότητα λοιπόν της σχέσης, της εποπτικής σχέσης, έχει αναγνωριστεί από τους μελετητές της παιδαγωγικής, όπως είπαμε, της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Θα περάσουμε τώρα να δούμε κάποια μοντέλα που αφορούν την εποπτική σχέση, παιδαγωγικά μοντέλα. Θα κάνω τώρα μια πάρα πολύ σύντομη αναφορά στα μοντέλα παιδαγωγικής της εποπτείας, μαζί με τα δυνατά σημεία αλλά και τα μειονεκτήματά τους, τα οποία δημιουργήθηκαν αρχικά με στόχο να αναγνωρίσουν αλλά και να περιγράψουν τα διαφορετικά στυλ εποπτείας. Τα μοντέλα αυτά δημιουργήθηκαν κυρίως για να ταιριάξουν τους φοιτητές με τους επόπτες, με βάση τα ενδιαφέροντα, τα ερευνητικά των εποπτών, τις ανάγκες των φοιτητών όσον αφορά την εποπτεία, αλλά και το αναπτυξιακό στάδιο που βρίσκονταν οι φοιτητές. Το πρώτο μοντέλο είναι το μοντέλο του Γκουρ, ο οποίος δημιούργησε ένα δυναμικό μοντέλο για το συντέριασμα ή τη συμφωνία του υποπτικού στυλ με το βαθμό ανάπτυξης του φοιτητή. Αυτό το συντέριασμα το αντιλήφθηκε σαν μια μετάβαση από την εξάρτηση στην ικανή αυτονομία. Δηλαδή, ο φοιτητής ξεκινάει ως ένας εξαρτημένος ερευνητής που δεν έχει γνώση και με τη βοήθεια του επόπτη του θα κατακτήσει έναν ικανό βαθμό αυτονομίας. Στο τέλος
της εποπτευόμενης λοιπόν εργασίας και ιδιαίτερα στην περίπτωση μιας διδακτορικής διατριβής, ο επιβλεπόμενος φοιτητής είναι ένας ερευνητής αυτόνομος που γνωρίζει τις προσδοκίες και τα στάνταρ του τομέα μέσα στον οποίο εργάζεται και μπορεί να αξιολογεί τα σχέδιά του, τα ερευνητικά του σχέδια με βάση αυτά τα στάνταρ. Ο επιβλέπων πάλι θα πρέπει να αλλάζει το στυλ εποπτείας του και να ευθυγραμμίζει την εποπτική του προσέγγιση, η οποία κυμαίνεται από ένα πιο εμπλεκόμενο, πιο ενεργό στυλ, ένα στυλ hands-on, προς ένα πιο διακριτικό ή μη επεμβατικό στυλ hands-off, όσο προχωράει το ερευνητικό πρόγραμμα και ανάλογα με τις ανάγκες και την πορεία ανάπτυξης του φοιτητή φυσικά. Ο επιβλέπων, λοιπόν, για να είναι αποτελεσματικός, χρειάζεται να είναι ευέλικτος στο εποπτικό του στυλ, χρειάζεται να μπορεί να αξιολογήσει τις ανάγκες του φοιτητή, έτσι ώστε να ενισχύσει σιγά-σιγά την αυτονομία του. Το μοντέλο του Γκου ορίζεται από δύο βασικές διαστάσεις. Η μία διάσταση αφορά το εποπτικό στυλ του επιβλέποντος, ενεργό, εμπλεκόμενο ή μη επεμβατικό, και μια διάσταση που αφορά τη συμμετοχή του φοιτητή, αυτονομία, εξάρτηση, και σχηματίζονται 4 κατηγορίες εποπτικής συμπεριφοράς. Πιθανή σύγκρουση, κατάλληλη υποστήριξη, δημιουργία αυτονομίας και καλοήθης παραμέληση. Το επόμενο μοντέλο είναι το μοντέλο του Γκάτφιλντ, μοιάζει σε έναν βαθμό με το μοντέλο του Κουρ. Το μοντέλο του Γκάτφιλντ επικεντρώθηκε στις διαδικασίες εποπτείας και στις αναπτυξιακές αλλαγές που συντελούνται με την πάροδο του χρόνου, όσο εξελίσσεται η εποπτική σχέση. Ο Γκάτφιλντ έκανε κάποιες αναλύσεις, από τις οποίες διαπίστωσε ότι η εποπτική σχέση επηρεάζεται από 3 ομάδες παραγόντων. Η πρώτη ομάδα αφορά τους δομικούς παράγοντες που αναφέρονται στις θεσμικές διαδικασίες, τη διαχείριση του χρόνου και του ερευνητικού έργου, το στυλ και τη μορφή της εποπτείας, αλλά και την ανάπτυξη δεξιοτήτων. Η δεύτερη ομάδα παραγόντων αφορά τους υποστηρικτικούς παράγοντες. Οι υποστηρικτικοί παράγοντες αφορούν διάφορες πτυχές της υποστήριξης που παρέχεται στους φοιτητές, είτε από το Ίδρυμα, όπως η υλικοτεχνική υποστήριξη ή η οικονομική υποστήριξη, είτε και από τον ίδιο τον επιβλέποντα, για παράδειγμα η ψυχολογική φροντίδα και η καθοδήγηση. Και η τρίτη ομάδα παραγόντων αφορά τους εξωγενείς παράγοντες. Σε αυτή την κατηγορία παραγόντων συμπεριλαμβάνονται όλες εκείνες οι μεταβλητές που παραμένουν σχετικά σταθερές, όπως είναι για παράδειγμα τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας του φοιτητή και οι διαπροσωπικές του δεξιότητες. Ο Γκάτφιλντ ανέπτυξε το μοντέλο του ενσωματώνοντας μόνο τις 2 πρώτες ομάδες παραγόντων, δηλαδή τους δομικούς παράγοντες και τους υποστηρικτικούς παράγοντες, και κατασκεύασε 2 άξονες. Ο ένας άξονας αντιπροσωπεύει τη δομή και ο άλλος άξονας αντιπροσωπεύει την υποστήριξη. Με βάση λοιπόν αυτή την κατανομή, ας το πούμε έτσι, έχει δημιουργήσει 4 στυλ, διαφορετικά στυλ εποπτικής διαχείρισης. Το πρώτο στυλ είναι η εποπτεία laissez-faire, είναι ένα χαλαρό στυλ εποπτείας που χαρακτηρίζεται από χαμηλή δομή και χαμηλή υποστήριξη. Εδώ στο φοιτητή δίνονται λίγα κίνητρα. Ο επιβλέπων δεν είναι κατευθυντικός και δεν δεσμεύεται σε υψηλά επίπεδα προσωπικής αλληλεπίδρασης και σε έναν βαθμό μπορεί να φαίνεται και αδιάφορος. Το δεύτερο στυλ αφορά το υποστηρικτικό στυλ εποπτείας. Αυτό χαρακτηρίζεται από χαμηλή δομή, αλλά υψηλή υποστήριξη. Δηλαδή, εδώ ο επιβλέπων παρέχει σημαντική προσωπική φροντίδα, συναισθηματική υποστήριξη στο φοιτητή, αλλά όχι απαραίτητος και την κατάλληλη καθοδήγηση που χρειάζεται για να ολοκληρώσει ο φοιτητής το ερευνητικό του έργο. Από την άλλη, ο φοιτητής σε αυτή την εποπτική σχέση θα λέγαμε ότι έχει χαμηλές δεξιότητες διαχείρισης, αλλά αξιοποιεί τις δυνατότητες υποστήριξης που του προσφέρονται από τον επόπτη του. Το επόμενο στυλ αφορά το διευθυντικό στυλ εποπτείας, το οποίο χαρακτηρίζεται από υψηλή δομή αλλά χαμηλή υποστήριξη. Εδώ ο φοιτητής έχει υψηλά κίνητρα,
βλέπει την ανάγκη να υποφεληθεί από τη συμμετοχή σε δομικού χαρακτήρα δραστηριότητες, όπως ο καθορισμός στόχων, η ολοκλήρωση και η έγκαιρη υποβολή των εργασιών με δική του πρωτοβουλία, και ο επιβλέπων έχει στενή και τακτική διαδραστική σχέση μαζί του, αλλά αποφεύγει να τον εμπλέξει σε μη συναφή θέματα, τα οποία μπορεί να αφορούν το τμήμα στο οποίο πραγματοποιείται η διδακτορική διατριβή. Και το επόμενο και τελευταίο στυλ είναι το συμβατικό στυλ εποπτείας, που χαρακτηρίζεται και από υψηλή δομή και από υψηλή υποστήριξη. Εδώ λοιπόν ότι βλέπουν είναι και υποστηρικτικό συναισθηματικά και βοηθάει αρκετά το φοιτητή όσον αφορά την ένταξή του στο τμήμα, στο πανεπιστημιακό τμήμα στο οποίο ανήκει, αλλά μπορεί να διαχειρίζεται και τις συναισθηματικές δυσκολίες του φοιτητή στη διάρκεια εκπόνησης της διδακτορικής του διατριβής, για παράδειγμα. Και ο επόπτης επίσης μπορεί να παρέχει μία δομή στην εποπτεία. Ωστόσο, να πούμε ότι αυτό το στυλ, το συμβατικό στυλ εποπτείας, είναι για τον επόπτη το πιο απαιτητικό από την άποψη χρόνου επίβλεψης. Ο φοιτητής σε αυτό το στυλ εδώ εποπτείας έχει υψηλά κίνητρα και είναι ικανός να ενεργεί με δική του πρωτοβουλία. Το μοντέλο του Γκάτφιλντ είναι δυναμικό, καθώς για να πετύχει ο φοιτητής θα πρέπει το στυλ επίβλεψης του επιβλέποντος και πάλι να τροποποιείται με τον καιρό, κατά τη διάρκεια, για παράδειγμα, της διδακτορικής διατριβής, ανάλογα με την κάθε φάση ολοκλήρωσης, αλλά και ανάλογα με τις ανάγκες του φοιτητή. Το επόμενο μοντέλο είναι το μοντέλο της Αν Λι. Δημιουργήθηκε το 2008. Η Λι είχε σαν στόχο να φτιάξει ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο εποπτείας και για τον λόγο αυτό πήρε συνέντευξη από 12 επιβλέποντες από διαφορετικούς κλάδους, ανέλυσε τα δεδομένα της και τα ερμήνευσε υπό το πρίσμα ευρημάτων της βιβλιογραφίας της ανώτερης εκπαίδευσης. Το μοντέλο βέβαια της ΛΥ, να πούμε ότι επικαιροποιήθηκε το 2015 και έχει λάβει κάποια εμπειρική τεκμηρίωση όσον αφορά την εγκυρότητά του. Ωστόσο, αυτή η τεκμηρίωση δεν αφορά ούτε την εφαρμοσιμότητά του, ούτε το αν αυτό το μοντέλο μπορεί να αυξήσει την ικανοποίηση του φοιτητή ή το νούμερο των διδακτορικών διατριβών που ολοκληρώνονται. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα σε όλα τα μοντέλα που θα σας παρουσιάσω σήμερα. Για παράδειγμα, δηλαδή, οι επόπτες μπορεί να εκπαιδεύονται στην ύπαρξη των μοντέλων αυτών, αλλά δεν εκπαιδεύονται στο πώς θα εφαρμόσουν τα μοντέλα αυτά στην πράξη και ποια μπορεί να είναι τα θετικά ή και όχι αποτελέσματα από αυτή την πρακτική. Τώρα, όσον αφορά το μοντέλο της Αν Λι, οι παράμετροι από τις οποίες αποτελείται είναι η λειτουργική προσέγγιση ή λειτουργικότητα. Αναφέρεται η παράμετρος αυτή στη διαχείριση της εργασίας και του χρόνου, όπου εδώ επιβλέποντας έχει ένα ρόλο πιο διοικητικό και πιο διαχειριστικό. Η επόμενη παράμετρος είναι ο εγκληματισμός, κατά πόσο δηλαδή ο επιβλέποντας ενισχύει και ενθαρρύνει το φοιτητή να ενταχθεί στο τμήμα και το ίδρυμα, αλλά και να γίνει μέλος της επιστημονικής κοινότητας του κλάδου πάνω στον οποίο πραγματοποιεί τη διδακτορική του διατριβή. Το επόμενο αφορά την κριτική σκέψη. Είναι πάρα πολύ κεντρικό σημείο αυτό στο μοντέλο της ΛΥ. Έχει να κάνει με την ανάπτυξη της κριτικής ικανότητας του φοιτητή, όπου εδώ ο φοιτητής ενθαρρύνεται να αμφισβητήσει και να αναλύσει μάλλον πρώτα και να αμφισβητήσει το έργο του. Η επόμενη παράμετρος αφορά τη χειραφέτηση, όπου ο φοιτητής ενθαρρύνεται να αμφισβητήσει και να αναπτύξει τον εαυτό του. Η εποπτική σχέση εδώ θεωρείται ότι είναι μια διαδικασία καθοδήγησης, με την έννοια του mentoring, θα λέγαμε, όπου ο εποπτευόμενος ενθαρρύνεται να μετακινηθεί από την εξάρτηση σε υψηλότερα επίπεδα δράσης και αυτοανάπτυξης, αλλά και αυτονομίας. Και η τελευταία παράμετρος αφορά την ανάπτυξη μιας ποιοτικής σχέσης. Δηλαδή, η ΛΥ ήταν η πρώτη, θα λέγαμε, που έδωσε μεγαλύτερη έμφαση στη διαπροσωπική φύση της εποπτικής σχέσης,
όπου εδώ είναι πολύ σημαντική η υποστήριξη, η συναισθηματική ψυχολογική υποστήριξη που λαμβάνει ο φοιτητής από τον επιβλέποντα, η αναγνώριση και η ενθάρρυνση επίσης. Το επόμενο και τελευταίο μοντέλο είναι το μοντέλο του Maynard και των συνεργατών του. Είναι ένα μοντέλο που μοιάζει αρκετά με το μοντέλο του Gatfield, έχει δηλαδή κάποιες ομοιότητες, ωστόσο δεν περιορίζεται στην περιγραφή του αλληλεπιδραστικού χαρακτήρα της εποπτικής σχέσης, αλλά επιτρέπει και τη χαρτογράφηση, όπως θα δούμε σε λίγο, διαφορετικών βαθμών έντασης της συμπεριφοράς. Είναι ένα μοντέλο το οποίο αναγνώρισε περισσότερο ή όσο και το μοντέλο της Λί θα λέγαμε τη σημασία της διαπροσωπικής φύσης της εποπτικής σχέσης και σύμφωνα με τον Maynard και τους συνεργάτες του, οι απόψεις των φοιτητών όσον αφορά τις σχέσεις με τον επιβλέποντα μπορούν να αποτελέσουν πηγή ανατροφοδότησης. Δηλαδή, ενδιαφέρθηκαν να συλλέξουν τις απόψεις των φοιτητών σε σχέση με τους επιβλέποντες και με τη σχέση που είχαν με τους επιβλέποντές του, έτσι ώστε να βελτιωθεί η ποιότητα της εποπτείας και άρα και η επιτυχία του διδακτορικού προγράμματος. Οπότε, για πρώτη φορά, σε αυτό το μοντέλο δίνεται μεγάλη έμφαση στη διαπροσωπική σχέση επιβλέποντος φοιτητή και πώς αυτή η σχέση μπορεί να επηρεάσει τα αποτελέσματα, δηλαδή την ολοκλήρωση του διδακτορικού και την ικανοποίηση του φοιτητή. Μάλιστα, ο Maynard και οι συνεργάτες του ανέπτυξαν ένα ερωτηματολόγιο για να διερευνήσουν το διαπροσωπικό στυλ του επιβλέποντος από την οπτική του φοιτητή, το QSDI, το οποίο προσφέρει ένα πλαίσιο για συζήτηση αναφορικά με τη σχέση επιβλέποντος υποψήφιου διδάκτορα. Αυτό το ερωτηματολόγιο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την αξιολόγηση, θα λέγαμε, των προτιμήσεων των υποψηφίων διδακτόρων σχετικά με το στυλ εποπτείας που θα προτιμούσαν και αυτό να δοθεί ως ανατροφοδότηση στους επιβλέποντες, οι οποίοι θα μπορούσαν να προσαρμόσουν το στυλ εποπτείας με βάση αυτές τις ανάγκες και τις προτιμήσεις των φοιτητών. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει ότι ο επιβλέπων θα πρέπει να προσαρμόζει το εποπτικό του στυλ με βάση τον κάθε ένα φοιτητή, τη φοιτήτρια που μπορεί να έχει σε εποπτεία, και θεωρεί λοιπόν το μοντέλο ότι αυτό είναι που συμβαίνει, δηλαδή οι επόπτες μπορεί να έχουν τελείως διαφορετικό στυλ εποπτείας με έναν φοιτητή ή μια φοιτήτρια σε σχέση με κάποιον άλλο φοιτητή. Το μοντέλο του Maynard και των συνεργατών του αποτελείται από δύο διαστάσεις, οι οποίες θεωρούνται ανεξάρτητες, η διάσταση της επιρροής και η διάσταση της εγκύτητας, και αυτές οι δύο διαστάσεις δημιουργούν κατά κάποιο τρόπο 8 τύπους συμπεριφορά: στην ηγετική, τη βοηθητική φιλική, τη συμπεριφορά με κατανόηση, τη συμπεριφορά με παροχή ελευθερίας και ευθύνης στους φοιτητές, τη συμπεριφορά αβεβαιότητας, τη δυσαρέσκεια, την ουθεσία και την αυστηρότητα, όπως φαίνονται και στο σχήμα. Η συμπεριφορά ενός επιβλέποντος μπορεί να είναι ένας συνδυασμός υψηλής ή χαμηλής επιρροής με υψηλή ή χαμηλή εγκύτητα. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι χρήσιμο για έναν επιβλέποντα να γνωρίζει ότι μπορεί να παρέχει καθοδήγηση είτε θέτοντας αυστηρούς κανόνες που βασίζονται αποκλειστικά στη δική του ή στη δική της εμπειρία, είτε προβλέποντας ή προσαρμόζοντας το εποπτικό του στυλ στις επιθυμίες του φοιτητή. Αυτό αφορά υψηλή επιρροή και σχετική συνεργασία. Τώρα που πήραμε μία γεύση για τα μοντέλα εποπτείας, ας δούμε ποια είναι τα μειονεκτήματά τους. Έτσι, όπως είπα και πριν, ένα από τα κύρια μειονεκτήματα είναι ότι έχουν λάβει ελάχιστη εμπειρική τεκμηρίωση, οπότε δεν γνωρίζουμε κατά πόσο είναι εφαρμόσιμα, είναι συναφή ή οδηγούν σε καλύτερη
σε υψηλότερη ικανοποίηση των φοιτητών ή καλύτερα νούμερα όσον αφορά την ολοκλήρωση των διδακτορικών διατριβών. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι έχουν ως επίκεντρο κυρίως τον επιβλέποντα παρά το φοιτητή, παρόλο που σε ένα μεγάλο βαθμό λαμβάνουν υπόψη και το φοιτητή, αλλά το επίκεντρο και πάλι παραμένει επιβλέποντας. Αποτυγχάνουν τουλάχιστον τα δύο πρώτα μοντέλα που είδαμε περισσότερο, τα δύο επόμενα λιγότερο, να αναγνωρίσουν τη σημαντικότητα που έχει για προσωπική φύση της εποπτικής σχέσης. Και τέλος, ένα άλλο μειονέκτημα αφορά το γεγονός ότι οι εποπτευόμενοι που δεν έχουν αναπτύξει μια ισχυρή συμμαχία συνεργασίας με τους επόπτες τους, μπορούν να δυσκολεύονται να συζητήσουν ανοιχτά τις διαφωνίες, τις ενστάσεις που μπορεί να έχουν όσον αφορά την εποπτική σχέση ή όσον αφορά και το ερευνητικό τους έργο. Ωστόσο, όπως βλέπουμε και σε αυτή τη διαφάνεια, υπάρχουν κάποιοι θεωρητικοί που αναγνωρίζουν τη σημαντικότητα της φύσης, της διαπροσωπικής μάλλον φύσης της εποπτικής σχέσης και αναγνωρίζουν τη σημασία των αναλυτικών αναπαραστάσεων που έχουν οι άνθρωποι για τις παρελθοντικές σχέσεις, ότι δηλαδή αυτές οι νοητικές αναπαραστάσεις μπορεί να ενεργοποιούνται στο πλαίσιο της εποπτικής σχέσης και να επηρεάζουν την ποιότητά τους. Για παράδειγμα, πολλές φορές μας συμβαίνει να γνωρίζουμε έναν άνθρωπο και να μας θυμίζει κάποιον φίλο ή κάποιο γνωστό που είχαμε στο παρελθόν. Έτσι, μπορεί να μας θυμίζει λοιπόν ένας επόπτης, για παράδειγμα, κάποιον σημαντικό άλλο του παρελθόντος. Και έτσι, μέσα στην εποπτική σχέση δεν είναι μόνο ο επόπτης και ο εποπτευόμενος, αλλά μπορεί να είναι και αρκετοί άλλοι, σημαντικοί άλλοι, από το παρελθόν τόσο του επόπτη, όσο και του εποπτευόμενου. Έτσι, μέσα σε αυτό το πλαίσιο μπορεί να ενεργοποιούνται έντονα συναισθήματα, είτε δυσαρέσκειας, είτε απογοήτευσης, είτε όμως αγάπης και συμπάθειας, αλλά αυτά δεν έχουν να κάνουν τόσο με το συγκεκριμένο επόπτη, επόπτρια και φοιτητή, φοιτήτρια, αλλά μπορεί να έχουν να κάνουν και με τις περιβαλλοντικές σχέσεις των ατόμων που εμπλέκονται στην εποπτική σχέση. Φτάσαμε λοιπόν σε αυτό που είναι το κύριο επίκεντρο της σημερινής παρουσίασης, που είναι η διαπροσωπική φύση της εποπτικής σχέσης. Εννοούμε βέβαια την εποπτική σχέση στο πλαίσιο ερευνητικών προγραμμάτων, όπως είναι οι διδακτορικές διατριβές. Θα σας μεταφέρω τώρα σε μία αμοιβώς ψυχολογική θεωρία, τη θεωρία του δεσμού του John Bowlby. Ο John Bowlby ήταν ένας Βρετανός ψυχίατρος, ο οποίος δούλευε με παιδιά τα οποία είχαν αποχωριστεί από τους γονείς τους. Σύμφωνα με τη θεωρία λοιπόν αυτή, οι άνθρωποι γεννιόμαστε με ένα έμφυτο ψυχοβιολογικό σύστημα, το οποίο ονομάζεται σύστημα συμπεριφορών δεσμού. Αυτό το σύστημα λοιπόν ενισχύει τα βρέφη να έρχονται σε επαφή, σε εγκύτητα με σημαντικούς άλλους, φροντιστές τους, τους γονείς κυρίως, όπου αυτά τα άτομα θα τους παρέχουν φροντίδα και προστασία σε περιόδους ανάγκης. Θα λέγαμε λοιπόν ότι αυτό το σύστημα είναι ένας επιβιωματικός μηχανισμός, επειδή τα ανθρώπινα βρέφη γεννιούνται αρκετά αδύναμα και είναι χαρτιμένα για πολλά χρόνια της ζωής τους, δεν μπορούν να επιβιώσουν μόνο τους, άρα λοιπόν έχει μια επιβιωματική λειτουργία το σύστημα δεσμού. Επομένως, σε στιγμές ανάγκης, τα παιδάκια, τα βρέφη, χρησιμοποιούν τις μορφές δεσμού, είτε ως ασφαλές καταφύγιο για να προστατευτούν, είτε και ως ασφαλή βάση, έτσι ώστε να μπορέσουν να εξερευνήσουν τον κόσμο, όταν δεν υπάρχει κάποιος κίνδυνος. Μέσα στα πλαίσια της αλληλεπίδρασης με το γονέα, δημιουργούνται κάποια γνωστικά σχήματα, κάποιες νοητικές αναπαραστάσεις. Ο Bowlby τα ονόμασε ενεργά μοντέλα δεσμού, που αφορούν το πώς σχετιζόμαστε με τους άλλους. Δηλαδή, αυτές οι αναπαραστάσεις μας λένε κατά πόσο αξίζουμε για τους άλλους, κατά πόσο είμαστε σημαντικοί, επηρεάζουν δηλαδή αυτά τα ενεργά μοντέλα δεσμού το πώς βλέπουμε τον εαυτό μας, αλλά επηρεάζουν το πώς βλέπουμε τους άλλους επίσης, δηλαδή αν οι άλλοι θα είναι φροντιστικοί και θα ανταποκριθούν στις ανάγκες μας, άρα έχουμε ένα ενεργό μοντέλο εαυτού και ένα ενεργό μοντέλο του άλλου. Αυτά τα ενεργά μοντέλα δημιουργούνται στην παιδική ηλικία, αλλά θεωρητικά λειτουργούν σε όλη τη διάρκεια της ζωής και επηρεάζουν τόσο πώς βλέπουμε τις καινούργιες σχέσεις που δημιουργούμε
όσο είμαστε ενήλικες, αλλά και το πώς βλέπουμε τον κόσμο. Άρα λοιπόν είναι γνωστικά σχήματα που μας βοηθούν να προβλέπουμε το μέλλον, να προβλέπουμε τις σχέσεις μας με τους άλλους και να αξιολογούμε τον εαυτό μας είτε θετικά είτε αρνητικά. Στο πλαίσιο της σημερινής παρουσίασης δεν θα μπούμε στη διαδικασία ούτε να συζητήσουμε πώς αξιολογείται ο δεσμός και ατομικές διαφορές στην παιδική ηλικία, ούτε τόσο και να στοιχειοθετήσω για ποιο λόγο με βάση τη θεωρία ο δεσμός συνεχίζεται στην ενήλικη ζωή. Έτσι, για λόγους οικονομία χρόνου, απλά θα πούμε ότι ο δεσμός αφορά και τους ενήλικες, κυρίως ενεργοποιείται στα πλαίσια των στενών διαπροσωπικών σχέσεων, όπως είναι οι ερωτικές σχέσεις, αλλά όπως θα δούμε και παρακάτω, ακόμα και σε άλλες επαγγελματικές σχέσεις και επαγγελματικά πλαίσια. Και όσον αφορά τους ενήλικες, οι ανασφάλειες του δεσμού, οι ατομικές διαφορές γίνονται αντιληπτές με βάση δύο διαστάσεις. Η μία διάσταση είναι το άγχος αιμονή. Όταν ένα άτομο σκοράρει υψηλά στο άγχος αιμονή, τότε ανησυχεί ότι ο σύντροφός του ή η μορφή δεσμού δεν θα είναι διαθέσιμο σε στιγμές ανάγκες, έχει φόβους απόρριψης και εγκατάλειψης. Και η άλλη διάσταση είναι η διάσταση της αποφυγής, η οποία αφορά το βαθμό στον οποίο ένα άτομο δυσπιστεί σε σχέση με τα κίνητρα των άλλων. Δηλαδή, πιστεύει ότι οι άλλοι δεν θα του φερθούν καλά, έχει έτσι αρνητικά ενεργά μοντέλα για τους άλλους και προσπαθεί να διατηρήσει μία ανεξαρτησία η οποία είναι περισσότερο αμυντική και ονομάζεται καταναγκαστική αυτοδυναμία. Τώρα, με βάση αυτές τις δύο διαστάσεις, όταν ένα άτομο σκοράρει χαμηλά και στη διάσταση άγχους αιμονής, αλλά και στη διάσταση αποφυγής, τότε λέμε ότι το άτομο αυτό έχει ασφαλή δεσμό. Ενώ όταν ένα άτομο σκοράρει υψηλά και στις δύο διαστάσεις, τότε πηγαίνουμε σε έναν άλλο τύπο δεσμού που δεν θα συζητήσουμε ωστόσο σήμερα, που είναι ο φοβικός τύπος δεσμού. Γενικότερα δεν υπάρχουν μελέτες που να αφορούν την ερευνητική εποπτεία. Υπάρχουν κυρίως μελέτες οι οποίες αφορούν τα πεδία της ηγεσίας και της κλινικής εποπτείας. Οπότε θα ξεκινήσω από εκεί και θα σας παρουσιάσω μόνο μία μελέτη, την οποία τουλάχιστον εγώ γνωρίζω, που είχαμε διεξαγάγει στην Αγγλία σε σχέση με το αν το μοντέλο δεσμού μπορεί να εφαρμοστεί στο πλαίσιο της ερευνητικής εποπτείας. Ας δούμε ωστόσο πώς μπορεί η θεωρία δεσμού να εφαρμοστεί στην εποπτεία. Καταρχήν, αναφέραμε λίγο πριν ότι οι γονείς αποτελούν την ασφαλή βάση μέσω της οποίας τα παιδιά εξερευνούν το περιβάλλον και τον κόσμο. Είναι οι σοφότεροι άλλοι επίσης και δυνατότεροι άλλοι, που υποστηρίζουν και προστατεύουν το παιδί σε περιόδους ανάγκης και κινδύνου. Κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσαμε να πούμε ότι και οι επόπτες έχουν κάποια από αυτά τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, και οι επόπτες είναι ισχυρότεροι και σοφότεροι άλλοι, γνωρίζουν καλύτερα την έρευνα ή την κλινική, ή έχουν καλύτερη κλινική γνώση, αναλόγως, είναι διαθέσιμοι και υποστηρικτικοί και θα μπορούσαμε να πούμε ότι αποτελούν την ασφαλή βάση μέσω της οποίας ο εποπτευόμενος, η εποπτευόμενη θα εξερευνήσει είτε την κλινική δουλειά, είτε το ερευνητικό έργο. Δεν μπορούμε να πούμε βέβαια ότι κάθε εποπτική σχέση είναι ένας πλήρης δεσμός, έτσι, ιδιαίτερα όταν οι εποπτικές σχέσεις είναι σύντομες, στα πλαίσια, ας πούμε, μιας μεταπτυχιακής διπλωματικής εργασίας, και δεν σημαίνει απαραίτητα ότι και όλες οι εποπτικές σχέσεις έχουν τα χαρακτηριστικά και τις ιδιότητες μιας σχέσης δεσμού. Υπάρχουν κάποια ερευνητικά δεδομένα σχετικά με τη θεωρία δεσμού και τους ηγέτες στα πλαίσια οργανισμών. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι έχει βρεθεί στον τομέα της διοίκησης και της ηγεσίας ότι ο ανασφαλής δεσμός των διευθυντών προβλέπει και την επαγγελματική εξουθένωση των εργαζομένων, αλλά και τη δυσαρέσκεια από την εργασία και την κακή κοινωνικοσυναισθηματική λειτουργία των εργαζομένων και την κακή ψυχική υγεία. Άρα, ένας ανασφαλής ηγέτης, προϊστάμενος, μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τους ακολούθους
ή τους εποπτευόμενούς του. Η ιδέα έχει να κάνει με το ότι οι ηγέτες θεωρούνται μία μορφή δεσμού για τους ακολούθους, για τους οπαδούς του. Οι οποίοι ηγέτες παρέχουν μία ασφαλή βάση από την οποία ο εργαζόμενος θα μπορέσει να εξερευνήσει τον οργανισμό ή τις υποχρεώσεις που μπορεί να έχει στη θέση στην οποία εργάζεται. Βλέπετε και το βιβλίο αυτό επάνω στην διαφάνεια, το Care to Dare, του οποίου η ιδέα είναι ότι οι ηγέτες οι οποίοι νοιάζονται βοηθάνε τους εργαζόμενούς τους με αυτόν τον τρόπο να τολμούν. Έτσι, άρα αποτελούν μια ασφαλή βάση για να εξερευνήσει ο εργαζόμενος πιο δύσκολες περιοχές ή να πάρει μεγαλύτερα ρίσκα μέσα στο χώρο εργασίας. Υπάρχουν κάποιες έρευνες εδώ, σχετικά πρόσφατες, οι οποίες έχουν δείξει ότι οι ηγέτες, οι οποίοι αποτελούν μια ασφαλή βάση στήριξης για τους εργαζόμενους, διευκολύνουν την αυτοαποτελεσματικότητα όσον αφορά τον ρόλο των εργαζόμενων, την αυτόνομη παρακίνηση, και αυτό είναι πιο σημαντικό για τους εργαζόμενους ή η επίδραση είναι πιο έντονη για εκείνους τους εργαζόμενους οι οποίοι έχουν δεσμό τύπου άγχους αιμονής. Επειδή αυτοί οι εργαζόμενοι, τα άτομα αυτά τα οποία σκοράρουν υψηλά στο άγχος αιμονής έχουν σταθερά κάποιες αρνητικές ιδέες για τον εαυτό τους, αυτοαξιολογούνται αρνητικά, εξαρτώνται περισσότερο από την ανατροφοδότηση που παίρνουν από τους άλλους. Επομένως, ένας εργοδότης, ένας ηγέτης ο οποίος δίνει θετική ανατροφοδότηση, ένας ηγέτης ο οποίος λειτουργεί ως ασφαλής βάση για τον εργαζόμενο, τον βοηθά στο να διαχειριστεί αυτές τις αρνητικές σκέψεις σε σχέση με την αυτοαποτελεσματικότητά του. Κάποια ακόμα ενδιαφέροντα ευρήματα από το χώρο των οργανισμών και της ηγεσίας. Βλέπουμε εδώ στη διαφάνεια ότι οι ηγέτες οι οποίοι έχουν αποφευκτικό στυλ δεσμού γίνονται αντιληπτοί από τους οπαδούς τους ως μη διαθέσιμοι και επικριτικοί και αυτό με τη σειρά του σχετίζεται με χειρότερη λειτουργία και ψυχική υγεία των οπαδών, ενώ οι ηγέτες που σκοράρουν υψηλά στο άγχος αιμονή προβλέπουν υψηλότερα επίπεδα αρνητικής επίδρασης στους ακολούθους τους και χαμηλότερη εργασιακή ικανοποίηση. Άρα η ανασφάλεια στο δεσμό σίγουρα επηρεάζει, στο δεσμό των ηγετών σίγουρα επηρεάζει την ψυχική υγεία και την ικανοποίηση την εργασιακή των οπαδών. Επιπλέον φαίνεται και είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι οι επόπτες οι οποίοι έχουν ανασφαλή δεσμό αποτυγχάνουν να διαμορφώσουν επιθυμημένες σχέσεις με τους εργαζόμενους και πολλές φορές χρησιμοποιούν καταχρηστική εποπτεία για να πετύχουν τους στόχους τους. Αντίθετα, οι επόπτες, οι ηγέτες μάλλον, οι οποίοι έχουν ασφαλή δεσμό, έχει βρεθεί ότι είναι ικανοί, χαρισματικοί ηγέτες, αυτό που θα λέγαμε μετασχηματιστικοί ηγέτες, και οδηγούν τους οπαδούς τους σε υψηλότερα επίπεδα ευημερίας. Για να δούμε λιγάκι τι γίνεται στον χώρο της κλινικής εποπτείας. Εδώ οι μελέτες είναι πάρα πολλές, αλλά δεν θα σας κουράσω. Μόνο ενδεικτικά έτσι θα σας πω κάποια γενικά ευρήματα. Και εδώ φαίνεται ότι στην κλινική εποπτεία, κυρίως κλινική εποπτεία εννοούμε την εποπτεία ενός επαγγελματία κλινικού ψυχολόγου προς έναν εποπτευόμενο, έναν εκολαπτώμενο κλινικό ψυχολόγο ψυχοθεραπευτή. Αυτό εννοούμε όταν μιλάμε για κλινική εποπτεία. Εδώ λοιπόν και πάλι φαίνεται ότι το μοντέλο δεσμού είναι συναφές και σημαντικό. Υπάρχουν λοιπόν αρκετές μελέτες που έχουν δείξει ότι οι εποπτευόμενοι, οι οποίοι έχουν ένα ανασφαλές στυλ δεσμού, αξιολογούν την εποπτική εργασιακή συμμαχία πιο αρνητικά. Δηλαδή, αν έχω ανασφαλή στυλ δεσμού, τότε θα αξιολογήσω την εποπτική σχέση, την εποπτική συμμαχία, ενδεχομένως και τον επόπτη μου με έναν αρνητικό τρόπο. Είναι επίσης σημαντικό να αναφέρουμε εδώ και πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι ο δεσμός που αφορά
Την εποπτεία συγκεκριμένα, θα εξηγήσω σε ένα λεπτάκι τι σημαίνει αυτό, αποτελεί ισχυρότερο προγνωστικό παράγοντα της αντιλαμβανόμενης ποιότητας της εργασιακής συμμαχίας. Συνήθως, στις μελέτες, όταν αξιολογούμε το δεσμό, χρησιμοποιούμε εργαλεία τα οποία ε, αξιολογούν τον προδιαθεσικό δεσμό. Τι εννοούμε αυτό? Εννοούμε το δεσμό που κάνει το παιδί με τους γονείς και που μεταφέρεται, όπως είπαμε, στις σχέσεις του στο μέλλον. Αυτή η κλίμακα, λοιπόν, δεν έχει τόσο καλή προβλεπτική ικανότητα, όσο η κλίμακα που αξιολογεί το δεσμό ανάμεσα στον κλινικό επόπτη και τον εποπτευόμενο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στην έρευνα, γιατί αφορά ένα συγκεκριμένο μοντέλο, μια συγκεκριμένη σχέση δεσμού. Δούμε τώρα κάποια πολύ ενδιαφέροντα ευρήματα που αφορούν το κατά πόσο η οργάνωση δεσμού των εποπτευόμενων επηρεάζει το πώς δέχονται τη διορθωτική ανατροφοδότηση, αλλά και τα γνωστικά λάθη, τις γνωστικές τρευλώσεις που κάνουν. Θα εξηγήσω τι είναι οι γνωστικές τρευλώσεις. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε τι είναι η διορθωτική ανατροφοδότηση. Είναι η ανατροφοδότηση που παίρνουν από τον επόπτη τους, έτσι, σε σχέση με τα λάθη, ας το πούμε, που μπορεί να έχουν κάνει στο πλαίσιο της θεραπείας. Με βάση λοιπόν τα ευρήματα των Ρότζερς και των συνεργατών του, φάνηκε ότι όταν οι εποπτευόμενοι σκοράρουν πολύ υψηλά στο άγχος αιμονή αλλά και στην αποφυγή, τότε χρησιμοποιούν μία σειρά από γνωστικές τρευλώσεις. Γνωστικές τρευλώσεις εννοούμε να ερμηνεύουν τα γεγονότα, τις εμπειρίες με έναν πιο αρνητικό τρόπο. Έτσι, είτε αυτά αφορούν το πώς αντιλαμβάνονται την κλινική τους δουλειά, είτε αυτές οι γνωστικές στρεβλώσεις αφορούν το πώς αξιολογούν την εποπτεία και την εποπτική σχέση. Επιπλέον, τα άτομα τα οποία είναι πιο αγχώδη όσον αφορά το δεσμό, δυσκολεύονταν να δεχτούν διορθωτική ανατροφοδότηση. Εδώ πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί κάτι ανάλογο μπορεί να συμβαίνει και στην ερευνητική εποπτεία. Δηλαδή, τα άτομα που έχουν υψηλό σκορ στο άγχος, μπορεί να δυσκολεύονται να πάρουν feedback από τον επόπτη τους, γιατί αυτό μπορεί να το θεωρούν μία επίθεση στην αυτοαποτελεσματικότητα, στην αξία τους και στην προσωπικότητά τους. Έτσι, αυτό το ένδυμα είναι αρκετά σημαντικό, γιατί τα ενεργά μοντέλα δεσμού που έχουν τα άτομα αυτά είναι πάρα πολύ αρνητικά, βλέπουν τον εαυτό τους αρνητικά και πιστεύουν ότι οι άλλοι θα τους απορρίψουν. Έτσι, οπότε η διορθωτική ανατροφοδότηση μπορεί να είναι αρκετά απειλητική. Τώρα, όσον αφορά τα άτομα που σκοράρουν υψηλά στην αποφυγή, συνήθως τα άτομα αυτά φαίνονται πάρα πολύ αυτόνομα και ότι δεν χρειάζονται τον επόπτη και μπορεί να περάσει πάρα πολύ καιρός μέχρι ο επόπτης να κατανοήσει, για παράδειγμα, ότι οι εποπτευόμενοι δυσκολεύονται γιατί έχουν αυτή την στάση της επάρκειας, της καταναγκαστικής, ας το πούμε, αυτονομίας, όπου δεν φαίνεται ότι έχουν κάποιες ανάγκες υποστήριξης ή και καθοδήγησης, οπότε πρέπει να είμαστε επίσης πάρα πολύ προσεκτικοί όταν έχουμε υποπτευόμενους με δεσμό αποφυγής, γιατί μπορεί να υπάρχουν ανάγκες, αν πάμε στο πλαίσιο της ερευνητικής εποπτείας, ανάγκες υποστήριξης, για τις οποίες όμως εκείνοι δεν θα ζητήσουν βοήθεια και καθοδήγηση. Θα κλείσω αυτή την ομιλία δίνοντάς σας μία ιδέα για μία μελέτη που έγινε σχετικά με την ερευνητική εποπτεία που αφορούσε διδακτορικές διατριβές σε διάφορα πεδία, όχι μόνο στο πεδίο της ψυχολογίας από το οποίο προέρχομαι, αλλά σε διάφορα πεδία ερευνητικής δράσης. Προηγουμένως είδαμε από το χώρο της κλινικής εποπτείας πώς ο δεσμός των εποπτευόμενων επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο αξιολογούν, λειτουργούν μέσα στην εποπτική σχέση, αλλά και προσλαμβάνουν την ανατροφοδότηση. Τώρα θα δούμε από έρευνα που αφορά κυρίως επαγγελματικά διδακτορικά. Στην ψυχολογία, για παράδειγμα, υπάρχουν κάποια επαγγελματικά διδακτορικά κλινικής ψυχολογίας και εκεί έχει γίνει αρκετή έρευνα. Εδώ λοιπόν φαίνεται στις μελέτες ότι δεν παίζει ρόλο μόνο ο δεσμός, το στυλ δεσμού του φοιτητή, αλλά επίσης και η οργάνωση του δεσμού του επόπτου. Φαίνεται λοιπόν ότι οι επόπτες οι οποίοι σκοράρουν υψηλά στο άγχος αιμονή
αξιολογούν τους φοιτητές τους ως λιγότερο επαγγελματικά αναπτυγμένους σε σύγκριση, για παράδειγμα, με τους επόπτες που έχουν διαφορετικό στυλ δεσμού. Αυτό το έλλειμμα έχει εξηγηθεί καθώς, όπως είπαμε και πριν, τα άτομα με υψηλό άγχος αιμονή έχουν αρνητικά μοντέλα για τον εαυτό τους, οπότε προσπαθούν να μειώσουν κατά κάποιο τρόπο τις ικανότητες των εποπτευόμενων σε μια προσπάθεια να ενισχύσουν τη δική τους αυτοεκτίμηση. Άρα βλέπουμε εδώ ότι στην ουσία είναι σημαντικό στο πλαίσιο της εκπαίδευσης των εποπτών οι επόπτες να έχουν μια καλή επίγνωση τόσο του δικού τους στυλ δεσμού, έτσι ώστε να μπορέσουν να διαχειριστούν τις δικές τους ενδεχομένως ανασφάλειες, αλλά και το στυλ δεσμού του εποπτευόμενου, έτσι ώστε να μπορέσουν να υποστηρίξουν συναισθηματικά ή περισσότερο μάλλον συναισθηματικά τα άτομα άγχους αιμονής και περισσότερο όσον αφορά το ερευνητικό έργο τα άτομα με δεσμό αποφυγής, έτσι ώστε η εποπτεία να είναι πιο αποτελεσματική. Σε μια προσπάθεια να διερευνήσουμε κατά πόσο η θεωρία του δεσμού είναι ένα χρήσιμο ενοιολογικό πλαίσιο για την ερευνητική εποπτεία, το 2019 συγκεντρώσαμε δεδομένα από 111 συμμετέχοντες, εξετάζοντας κατά πόσο η εποπτεία ασφαλούς βάσης μπορούσε να επηρεάσει την ερευνητική αυτεπάρκεια, την περιέργεια και την εξερεύνηση και την ικανοποίηση από την εποπτεία. Να πούμε εδώ ότι τα χαρακτηριστικά της ασφαλούς βάσης είναι η διαθεσιμότητα, δηλαδή για να μπορούμε να χαρακτηρίσουμε, για παράδειγμα, έναν επόπτη ως ασφαλή βάση, θα πρέπει να είναι διαθέσιμος, μη παρεμβατικός, να αφήνει δηλαδή κάποια αυτονομία στον εποπτευόμενο και να ενθαρρύνει, να αποδέχεται και να ενθαρρύνει την εξερεύνηση που αφορά το ερευνητικό έργο. Οπότε θέλαμε να δούμε κατά πόσο όταν ο επόπτης έχει αυτά τα χαρακτηριστικά της ασφαλούς βάσης, ο εποπτευόμενος νιώθει επαρκής ως προς τις ερευνητικές δεξιότητες, μπορεί να εξερευνήσει περισσότερο και με μεγαλύτερη περιέργεια το ερευνητικό του πεδίο, αλλά και κατά πόσο επηρεάζεται το επίπεδο της ικανοποίησης από την εποπτεία. Σύμφωνα με τα ευρήματα της έρευνας, όπως βλέπετε και στο πινακάκι, φάνηκε ότι οι επόπτες που λειτουργούν ως ασφαλής βάση, όντες διαθέσιμοι, ενθαρρυντικοί και μη παρεμβατικοί, τείνουν να έχουν εποπτευόμενους οι οποίοι αναφέρουν υψηλότερα επίπεδα ερευνητικής αυτοαποτελεσματικότητας και ικανοποίησης από την εποπτεία. Η επίδραση δε αυτή ήταν ισχυρότερη για τα άτομα τα οποία είχαν δεσμό τύπου άγχους αιμονής. Θα δούμε σε λίγο στην επόμενη διαφάνεια και το διάγραμμα. Άρα λοιπόν, ακόμα και ως επόπτες ερευνητικών σχεδίων projects, χρειάζεται να έχουμε υπόψη μας ότι ενδεχομένως οι εποπτευόμενοι που σκοράρουν ψηλά στο άγχος αιμονή να έχουν περισσότερες ανάγκες συναισθηματικής υποστήριξης και καθοδήγησης γενικότερα, σε σχέση με τους ασφαλείς εποπτευόμενους ή με τους εποπτευόμενους τύπου αποφυγής. Τα ευρήματα αυτά συμφωνούν και με τα ευρήματα των Γου και Πάρκερ που έρχονται από το πεδίο της ηγεσίας των οργανισμών, όπου και εκείνοι είχαν βρει ότι τα άτομα που σκοράρουν ψηλά στο άγχος αιμονή υποφελούνται περισσότερο από την ηγεσία ασφαλούς βάση, όσον αφορά και την εμπειρία υψηλότερων επιπέδων αυτοαποτελεσματικότητας και το εύρος του ρόλου τους και την προδραστική συμπεριφορά τους. Άρα λοιπόν τα ευρήματα αυτά επιβεβαιώθηκαν και στο χώρο της ερευνητικής εποπτείας. Βλέπουμε λοιπόν εδώ σε αυτό το διάγραμμα ότι τα άτομα με υψηλό σκορ στη διάσταση άγχους αιμονής επωφελήθηκαν περισσότερο από τα υψηλά επίπεδα εποπτείας ασφαλούς βάσης. Τα ευρήματά μας έδειξαν επίσης ότι ο προδιαθεσικός δεσμός, ο δεσμός δηλαδή που είπαμε αξιολογεί το πώς σχετίζονται οι άνθρωποι στις σχέσεις τους ευρύτερα και με βάση το δεσμό μεταξύ
παιδί και γονέα στο παρελθόν, δεν προέβλεψε καμία από τις μεταβλητές έκβασης. Επομένως, όπως αναφέραμε και πριν, αν θυμάστε, είπαμε ότι είναι σημαντικό πολλές φορές να αξιολογούμε το δεσμό μέσα στο πλαίσιο το οποίο συμβαίνει. Οπότε, σε μία περαιτέρω έρευνα θα λέγαμε ότι θα έπρεπε να αξιολογηθεί ο δεσμός όχι με ένα ερωτηματολόγιο το οποίο αξιολογεί τον προδιαθεσικό δεσμό όπως κάναμε εμείς, αλλά με ένα ερωτηματολόγιο το οποίο θα αξιολογεί το δεσμό ανάμεσα στον επόπτη και στον εποπτευόμενο. Επίσης, στο δείγμα μας είχαμε χαμηλά επίπεδα και άγχους αιμονής και αποφυγής, δηλαδή είχαμε χαμηλά επίπεδα ανασφάλειας, το οποίο δεν είναι και παράλογο, γιατί ενδεχομένως τα άτομα τα οποία επιλέγουν να κάνουν μια διαδακτορική διατριβή είναι ενδεχομένως δεν υπάρχουν, ή τουλάχιστον δεν γνωρίζω κάποια ερευνητικά δεδομένα, αλλά ενδεχομένως είναι πιο ασφαλή σε σχέση με το γενικό πληθυσμό. Οπότε, ενδεχομένως, οι ανασφάλειες των συμμετεχόντων δεν ήταν τόσο ισχυρές, έτσι ώστε να επηρεάσουν τις μεταβλητές του ενδιαφέροντος. Επομένως, φαίνεται ότι το μοντέλο του δεσμού, η θεωρία του δεσμού μπορεί να είναι μία χρήσιμη θεωρία μέσα στο πλαίσιο της ερευνητικής εποπτείας που θα μπορούσε να ενσωματωθεί ενδεχομένως στην εκπαίδευση και στην αυτοανάπτυξη των εποπτών, γιατί όπως είπαμε και ο δεσμός των εποπτών επηρεάζει την εποπτική σχέση, οπότε και στην αυτοανάπτυξη των εποπτών, αλλά και στην βελτίωση της αναγνώρισης του δεσμού των εποπτευόμενων, αλλά και της παροχής υποστήριξης, φροντίδας, ασφαλούς βάσης, ανάλογα με το στυλ δεσμού του εποπτευόμενου. Σε αυτό το σημείο τελειώνει αυτή η βιντεοδιάλεξη. Ελπίζω να την βρήκατε ενδιαφέρουσα, να κατάφερα να σας μεταδώσω το πόσο σημαντική είναι η διαπροσωπική διάσταση της εποπτικής σχέσης και την ανάγκη εκπαίδευσης των εποπτών σε μοντέλα πιο ψυχολογικά εντός εισαγωγικών ή πιο διαπροσωπικά, με στόχο να βελτιωθούν τα αποτελέσματα, τα ερευνητικά, η εμπειρία των φοιτητών, αλλά και η έγκαιρη ολοκλήρωση των διδακτορικών διατριβών. Σας ευχαριστώ πολύ.